13 Δεκεμβρίου του 1803 από το Κούγκι στην Δέσπο Μπότσι και στη Λένο Μπότσαρη. Με αφορμή την αυτοθυσία των σουλιωτών στο Κούγκι, σκέφτηκα σήμερα να κάνω ένα αφιερωματικό βίντεο για μια λιγότερο δημοφιλή προεπαναστατική ηρωίδα, την Λένο Μπότσαρη. Στα προεπαναστατικά χρόνια, όταν η εθνική συνείδηση για τη δημιουργία ενός ελληνικού κράτους βρισκόταν ακόμη υπό παρασκευή, αρκετές σπουδαίες προσωπικότητες όπως ο Διονύσιος ο Φιλόσοφος, ο Κοραής, ο Πατροκοσμάς, ο Φεραίος και άλλοι, που η δράση τους είναι πολύ γνωστή, υποκίνησαν άμεσα ή έμεσα την υλοποίηση αυτής της ιδέας. Στις παραμονές του ξεσπάσματος της Επανάστασης, αλλά και κατά τη διάρκεια της, κορυφαίοι αγωνιστές έμειναν στην ιστορία για το έργο τους. Ωστόσο, πολλαπλασίως περισσότεροι ήταν οι αφανείς ήρωες και οι ηρωίδες που συνέδραμαν για την απόκτηση της ελευθερίας τόσο σε τοπικό όσο και σε εθνικό επίπεδο. Λεπτομερείς πληροφορίες για αυτούς έχουν χαθεί και ό,τι μπορεί να ανακαλυφθεί αντλείται κυρίως από την παράδοση, την ερμηνεία τοπονυμίων και ελάχιστες γραπτές πηγές. Αυτό όμως δεν υποβαθμίζει την αξία αυτών των ηρώων, ούτε μειώνει την προσφορά τους στην πατρίδα. Στην περιοχή του Σουλείου λοιπόν, στην κεντρική Ήπειρο, υπήρχαν 11 χωριά που για 82 χρόνια μεταξύ των ετών 1721 και 1803 ήταν σε εμπόλεμη κατάσταση με την Οθωμανική διοίκηση. Στο χρονικό αυτό διάστημα έλαβαν χώρα 8 στρατιωτικές επιχειρήσεις εναντίον των Σουλιωτών και 4 διαδοχικοί πασάδες των Ιωαννίνων, καθώς και ένας βοηβόδας της Άρτας απέτυχαν να υποτάξουν τα χωριά αυτά. Περίπου στις αρχές του 1803 οι Σουλιώτες, και ενώ ήδη τα τελευταία 15 χρόνια βρίσκονταν σε εμπόλεμη κατάσταση με τον Αλή Πασά, άρχισαν να αντιμετωπίζουν προβλήματα επιβίωσης λόγω του αποκλεισμού που είχαν υποστεί, αλλά και της διχόνοιας που είχε ξεσπάσει μεταξύ τους. Στις αρχές Δεκεμβρίου του ίδιου έτους και κατόπιν προδοσίας, το Σούλι περικυκλώθηκε από τους στρατιώτες του Αλή Πασά. Τότε περίπου 400 Σουλιώτες κατέβηκαν σε μια οχυρή θέση που ονομαζόταν Κούγκι, από όπου πολέμησαν στεναρά τους πολιορκητές. Τελικά στις 13 Δεκεμβρίου του 1803, εξουθενωμένοι από την πείνα και τις κακουχίες, μερικοί Σουλιώτες διεξήγαγαν έφοδο με σπαθιά στα χέρια και κατάφεραν να σωθούν. Οι υπόλοιποι παρέδωσαν τις θέσεις τους υπό τον όρο να φύγουν ένοπλοι όπου εκείνοι επιθυμούσαν. Ωστόσο, ο καλόγερος Σαμουήλ μαζί με άλλους 5 άνδρες, όταν ήρθε η ώρα να παραδώσουν την πυρηταποθήκη με τις υπόλοιπες προμήθειες, την ανατείναξε συμπαρασύροντας το θάνατο πολλούς άνδρες του Αλή Πασά. Εν συνεχεία οι Σουλιώτες υποχρεώθηκαν να εγκαταλείψουν τις εστίες τους, σχηματίζοντας ένα καραβάνι προσφύγων που χωρίστηκε σε 3 ομάδες. Η πρώτη έφτασε ασφαλής στην υπορωσικό έλεγχο Πάργα με επικεφαλή στον Φώτο Τζαβέλα. Οι άλλες 2 ομάδες ήταν πιο άτυχες, αφού ο Αλή δεν κράτησε την υπόσχεσή του για κατάπαυση του πυρός. Επικεφαλής των σουλιωτικών αυτών ομάδων ήταν ο Κίτσος Μπότσαρης και ο Κουτσονίκας. Αμφότερες οι ομάδες αυτές κατευθύνθηκαν νότια, με τελικό προορισμό το Βουλγαρέλι, όπου έδρευε ο αρματολός των Τσουμέρκων και ηγέτης των Μποτσαρέων, Γεώργιος Μπότσαρης, ο πατέρας του Κίτσου δηλαδή, και ο παππούς του Μάρκου Μπότσαρη. Όμως, λόγω των συνεχών επιθέσεων των Τουρκαλβανών, ο Κίτσος Μπότσαρης αναγκάστηκε να οδηγήσει το καραβάνι των προσφύγων στο μοναστήρι του Ζαλόγκου, το οποίο βρισκόταν σε μια φύση και θέση, οχυρή θέση, αλλά αδιέξοδη. Μεταξύ των καταδιωκομένων ήταν και τα 7 παιδιά του, ο Γιάννης, ο Γιώργος, ο Κώστας, η Λένο, ο Μάρκος, ο Νίκος και ο Στρατής. Από αυτά η Λένο, που τότε ήταν 18 χρονών, ήταν τόσο όμορφη που ακόμη και ο Πασάς των Ιωαννίνων την ορεγόταν, τάζοντας μεγάλη χρηματική αμοιβή σε όποιον την έφερνε στο χαρέμι του. Η Λένο όμως, εκτός από όμορφη, ήταν και σπουδαία πολεμίστρια. Εκείνη ήταν που είχε εκπαιδεύσει τον νεότερο αδελφό της Μάρκο στο σημάδι με το καριοφύλι και στη χρήση της πάθας. Έτσι η Λένο τέθηκε επικεφαλής των υπολείπων γυναικών και του άμαχου πληθυσμού γενικότερα, κατ' εντολή του πατέρα της Κίτσου Μπότσαρη. 3 ημέρες αργότερα, στις 16 Δεκεμβρίου, οι Τουρκαλβανοί ξαπέλυσαν την πρώτη τους επίθεση στο Ζάλογκο. Οι αμυνόμενοι αντιστάθηκαν
στεναρά, ωστόσο εξαντλήθηκαν τα βόλια τους. Την επομένη ακολούθησαν μάχες σώμα με σώμα και η Λένο ήταν στην πρώτη γραμμή. Στο τελείωμα της ημέρας, οι εγκλωβισμένοι σουλιώτες αποφάσισαν να προβούν σε ηρωική έξοδο όταν θα έπεφτε το σκοτάδι. Ο Κίτσος Μπότσαρης ανέθεσε την ηγεσία και την εποπτεία των γυναικών και πάλι στη Λένο Μπότσαρη, τοποθετώντας στην επικεφαλής της φάλαγγας. Όταν έπεσε η νύχτα, οι σουλιώτες εφόρμησαν στους Τουρκαλβανούς. Στο κέντρο της φάλαγγας ήταν οι γυναίκες, τις οποίες καθοδηγούσε η Λένο με το σπαθί στο χέρι. Στο πέρασμά της δεν έμεινε εχθρός όρθιος, ανοίγοντας ασφαλή δρόμο για τα γυναικόπαιδα και τους τραυματίες. Παρόλα αυτά, 13 άνδρες και 53 γυναίκες μαζί με τα παιδιά τους αποκόπηκαν από τους υπόλοιπους σουλιώτες και δεν κατάφεραν να διαφύγουν. Έτσι αναγκάστηκαν να επιστρέψουν στο Ζάλογο, ενώ ο Κουτσονίκας εχμαλωτίστηκε. Τα γεγονότα που ακολούθησαν έμειναν στην ιστορία ως μια από τις τραγικότερες πράξεις του ελληνικού έθνους. Οι γυναίκες άρχισαν να τραγουδούν και χορεύοντας έπεσαν στο βάραθρο, αφού πρώτα έριξαν τα παιδιά τους. Μια ομάδα 160 σουλιωτών υπό την καθοδήγηση του Κίτσου Μπότσαρη κατάφερε να διασπάσει τον πολιορκητικό κλειό και έφτασε στο Βουλγαρέλι. Η Λένο μαζί με τους υπόλοιπους διασωθέντες κατευθύνθηκε νότια. Ο Αλή Πασάς είχε ορκιστεί να μην αφήσει κανέναν σουλιώτη ζωντανό παρά μόνο τη Λένο, την οποία προόριζε για το χαρέμι του. Πράγματι, μετά τη μάχη του Ζαλόγκου, ένα στρατιωτικό σώμα 500 Τουρκαλβανών μετέβη στη Ρινιάσα, μεταξύ της Πρέβεζας και της Πάργας, για να εξοντώσει 23 οικογένειες σουλιωτών. Εκεί αυτοί προέβησαν σε ένα λουτρό αίματος, σφαγιάζοντας αδιακρίτως τον πληθυσμό του χωριού. Τότε εκτυλίχθηκε ένα νέο κούγκι. Η σουλιώτισσα Δέσπο Σέχου συγκέντρωσε όλες τις γυναίκες της οικογένειας της στον πύργο Κουλά του Δημουλά, δίνοντας όμως μία άνηση μάχη. Όταν τελικά οι Τουρκαλβανοί στρατιώτες κατάφεραν να εισέλθουν στον πύργο, η Δέσπο ανατείναξε τα συγκεντρωμένα πυρομαχικά, παρασύροντας το θάνατο συγγενείς και εχθρούς. Όταν ο Κίτσος Μπότσαρης πληροφορήθηκε τα γεγονότα της Ρινιάσας, αποφάσισε να εγκαταλείψει το Βουλγαρέλι. Ενώ όλοι οι σουλιώτες ξεκίνησαν για ένα ασφαλέστερο τόπο, νέος σταθμός τους θα ήταν η Βρεστένιτσα, οι σημερινές πηγές, με τελικό προορισμό τα Άγραφα, από όπου θα ενσωματώνονταν με τους κλέφτες της Θεσσαλίας. Εν τω μεταξύ, ο Κίτσος Μπότσαρης είχε στείλει το πρωτοπαλή καρό του Χρήστο Παλάσκα στον Αλή Πασά για να διαμαρτυρηθεί για τα γεγονότα του Ζαλόγκου και της Ρινιάσας. Στόχος του βέβαια δεν ήταν ο εξευμενισμός του Πασά, αλλά η καθυστέρηση της ανασυγκρότησης των τουρκοαλβανικών δυνάμεων, δίνοντας το χρονικό περιθώριο στους σουλιώτες να διαφύγουν από την Ήπειρο. Ο Αλή εξέφρασε την άγνοιά του για όλα τα γεγονότα αυτά, φυσικά υποκρινόμενος, και για μία ακόμη φορά υποσχέθηκε ότι δεν θα πείραζε κανέναν σουλιώτη. Μάλιστα ζήτησε από τον Παλάσκα να προσκαλέσει όλους τους συντρόφους του στα Ιωάννινα, εγγυόμενος υποτίθεται την ασφάλειά τους. Μόλις όμως ο σουλιώτης απεσταλμένος αναχώρησε, ο Πασάς διέταξε τους στρατηγούς του να συγκεντρώσουν ένα ισχυρό στράτευμα για την εξολόθρευση των σουλιωτών. Μέσα στο καταχείμωνο η πορεία των 1148 σουλιωτών ήταν εξαντλητική. Ο Κίτσος Μπότσαρης περίμενε στη Βρεστένιτσα τον Παλάσκα, όπου διέψευσε και τις τελευταίες ελπίδες του για ειρήνη. Τότε ο Σουλιώτης, ο πλαρχηγός, έλαβε τη μοιραία απόφαση να οδηγήσει τους πρόσφυγες στη μονή της κοιμήσεως της Θεοτόκου στην ορεινή θέση του Σέλτσου. Ήταν 22 Δεκεμβρίου του 1803. Οι Μποτσαρέοι προέκριναν αυτή την επιλογή διότι δεν ήθελαν να βρεθούν εκτός των εδαφικών ορίων που ήλεγχε το αρματολίκι της οικογένειάς τους, καθώς εκεί θα είχαν την δυνατότητα να συγκεντρώσουν τρόφιμα, πολεμοφόδια και χρήματα, ώστε να ξεχειμονιάσουν με ασφάλεια. Το Σέλτσο όμως, όπως και το Ζάλογκο, ήταν μια οχυρή θέση δίχως οδό διαφυγής. Οι σουλιώτες επιδόθηκαν στην κατασκευή αμυντικών έργων και στην ανέγερση ενός ισχυρού οχυρού στο μονοπάτι από τη Βρεστένιτσα προς τη μονή Σέλτσου, καθώς και 3 ακόμη φυλακίων στις παρακείμενες κορυφογραμμές.
Την αρχηγία της άμυνας ανέλαβε ο Κίτσος Μπότσαρης, ο οποίος βρισκόταν στο πρώτο και καλύτερα φυλασσόμενο οχυρό. Σε αυτό το σημείο αναμενόταν η επίθεση του εχθρού, αφού η πρόσβαση στα υπόλοιπα φυλάκια ήταν σχεδόν αδύνατη λόγω του δύσβατου εδάφους και του χιονιού. Επιπλέον δημιουργήθηκε μια δεύτερη αμυντική ζώνη με φυλάκια πλησιέστερα στη Μονή σε απόσταση 500-400 μέτρων από αυτήν, τα οποία στελεχώθηκαν από τους γυρεότερους άνδρες και όσες γυναίκες μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν όπλο. Επικεφαλής αυτών των δυνάμεων τέθηκε η Λένο. Στο άκουσμα των ειδήσεων περί ταμπουρωμένων σουλιωτών στο Σέλτσο, πολλοί κατατρεγμένοι από τις γύρω περιοχές αναζήτησαν την προστασία των Μποτσαρέων. Σταδιακά λοιπόν συγκεντρώθηκαν εκεί 1.400 ψυχές, εκ των οποίων οι 500 ήταν σε μάχημη θέση, 360 περίπου άνδρες και 140 γυναίκες. Στις αρχές του 1804 ένα στράτευμα 8.000 Τουρκαλβανών αναχώρησε για τις πηγές της Άρτας. Στις 12 Ιανουαρίου οι άνδρες του Αλή Πασά κύκλωσαν τους σουλιώτες και εξαπέλυσαν την πρώτη τους επίθεση εναντίον του Κίτσου Μπότσαρη. Η αντίσταση ήταν στεναρή, οπότε οι Τουρκαλβανοί συνειδητοποίησαν ότι η πολιορκία θα ήταν μακρά. Πέρασαν σχεδόν 4 μήνες και ήρθε η Άνοιξη, αλλά οι σουλιώτες δεν είχαν καμφθεί ακόμη. Τότε ο Αλή Πασάς αποφάσισε να εξαγοράσει τις υπηρεσίες ενός προδότη του Γεώργιου Κύριγιου, τάζοντάς του το αρματολίκι της Λάκας στα ανατολικά του Σουλίου. Έτσι ο Κύριγιος μαζί με τον αδελφό του ενσωματώθηκε στις δυνάμεις των Μποτσαρέων, έμαθε τα μονοπάτια της περιοχής και τις οχυρές θέσεις των Σουλιωτών, προδίδοντας στον Αλή Πασά το μυστικό πέρασμα που οδηγούσε απευθείας στη Μονή Σέλτσου από την πίσω πλευρά του βουνού. Στις 21 Απριλίου, εν είδη αντιπερισπασμού, μια ολιγάριθμη ομάδα Τουρκαλβανών επιτέθηκε στο φυλάκιο του Κίτσου Μπότσαρη. Οι σουλιώτες έπεσαν στην παγίδα και έριξαν εκεί όλο το βάρος της άμυνάς τους, νομίζοντας ότι τα νότα τους ήταν ασφαλή. Λίγο αργότερα όμως 4.200 Τουρκαλβανοί, ακολουθώντας τις οδηγίες του Κυριγίου, έφτασαν στο αποδυναμωμένο φυλάκιο του προφήτη Ηλία που βρισκόταν πάνω από τη Μονή. Η αντίσταση των αμυνωμένων εύκολα εξουδετερώθηκε, οπότε οι πολιορκητές εισέβαλαν στο μοναστήρι. Όταν οι σουλιώτες αντιλήφθηκαν τι είχε συμβεί, ήταν ήδη αργά. Ακολούθησε μια τεροβαρής και φωνική μάχη. Η Λένο πολεμούσε πλάι-πλάι με τον αδελφό της Γιάννη, ο οποίος σε κάποια στιγμή σωριάστηκε νεκρός, χτυπημένος από τα εχθρικά πυρά. Ακολούθως η Λένο έστρεψε το βλέμμα της στον θείο της, τον Νότι, ο οποίος δέχτηκε 2 βόλια στο στήθος. Αμέσως το 19χρονο κορίτσι έτρεξε κοντά του. Εκείνος μόλις που πρόλαβε να ψελίσει τη φράση «Να πεθάνεις, παιδί μου, ήρθε η ώρα σου», και λαβώθηκε από άλλα 2 βόλια που τον άφησαν αναίσθητο. Η Λένο περίμενε στην ίδια θέση ως ότου κανείς σουλιώτης δεν έμεινε όρθιος γύρω της. Τότε, με τις σπάθες στο χέρι, άρχισε να κατηφορίζει από την πλαγιά προς τον αχελώο ποταμό. Αυτό το 19χρονο κορίτσι ήταν πραγματικά σαμενόμενο λιοντάρι. Κανείς εχθρός δεν μπόρεσε να ανακόψει τον διάβα της. Η Λένο έφτασε στον άλλο αδελφό της, τον Νίκο, ο οποίος είχε ταμπουρωθεί δίπλα στην όχθη του ποταμού. Οι 2 τους πολέμησαν ηρωικά, ο ένας πλάι στον άλλον, ώσπου ο νεαρός Μπότσαρης έπεσε και αυτός νεκρός. Η Λένο από τις πρώτες θύμησες της ζωής της σε τούτον εδώ το μάταιο κόσμο βίωσε μόνο τον πόλεμο. Είχε χάσει το σπίτι της, είχε διαλυθεί η οικογένειά της και μέσα σε λίγες ώρες πέθαναν στα χέρια της τα 2 της αδέλφια και ο θείος της. Τότε η Λένο έλαβε τη μεγάλη απόφαση. Προτίμησε να συμπαρασύρει στο θάνατο όσους περισσότερους εχθρούς μπορούσε παρά να παραδοθεί ή να αυτοκτονήσει αμαχητή. Έτρεξε προς την άκρη του ποταμού και βούτυξε στα ορμητικά νερά, φτάνοντας σε ένα ανάγχωμα. Εκεί έφτασαν και οι διώκτες της, εκ των οποίων ένας της φώναξε. «Δεν λυπάσαι τα νιάτα σου, έλα να σε γλιτώσω», προτάσσοντάς της ένα καριοφύλι με τη λαβή του όπλου προς το μέρος της. Τότε η Λένο άρπαξε το όπλο και πάτησε τη σκανδάλη σκοτώνοντάς τον. Σχεδόν ταυτόχρονα ένας άλλος Τουρκαλβανός πήδηξε επάνω της. Η Λένο πάλεψε μαζί του, του έμπηξε τα νύχια της στα μάτια του, τον άρπαξε από το λαιμό και τον παρέσυρε στα κρύα νερά. Έκτοτε ουδής είδε ξανά τη Λένο.
Έτσι το 19χρονο αυτό κορίτσι πέρασε στη σφαίρα του θρύλου. Το σημείο του ποταμού από όπου βούτυξε έμεινε στη λαϊκή θύμηση ως το πείδημα της καπετάνισσας. Στη μάχη του Σέλτσου, από τους 1.400 σουλιώτες, μόνο 83 κατάφεραν να γλιτώσουν το θάνατο ή την αιχμαλωσία. Όσες σουλιώτισσες δεν έπεσαν πολεμώντας, κατακριμνίστηκαν από παρακείμενο βάραθρο ύψους 200 μέτρων, ακολουθώντας το παράδειγμα των γυναικών του Ζαλόγκου. Ο Νότιος Μπότσαρης μεταφέρθηκε τραυματισμένος και αιχμάλωτος στα Ιωάννινα. Ο Κίτσος και ο γιος του Μάρκος κατάφεραν να σπάσουν τον εχθρικό κλειό και αφού κρύφτηκαν σε μια σπηλιά ενώθηκαν με τις δυνάμεις του Φόντιτη Τζαβέλα στην Πάργα. Η Λένο μαζί με τα 2 της αδέλφια και 2 εξαδέλφια της χάθηκαν στο Σέλτσο. Η ημέρα εκείνη έμεινε στην ιστορία ως ο χαλασμός των Μποτσαρέων, αφού 3 γενιές από τη σουλιώτικη αυτή οικογένεια σκοτώθηκαν πολεμώντας τις δυνάμεις του Αλή Πασά. Γενικότερα, οι ηρωικές μορφές που έδρασαν στα προεπαναστατικά χρόνια και ιδίως στις 2 πρώτες δεκαετίες του 19ου αιώνα διαδραμάτισαν καθοριστικό ρόλο για την επιτυχία του όλου εγχειρήματος της Επανάστασης του 1821. Αναμφισβήτητα, οι κορυφαίες προσωπικότητες του αγώνα, όπως οι Κολοκοτροναίοι, Μαυρομιχαλαίοι, Μποτσαρέοι, Ψηλάντιδες και πολλοί άλλοι, πρωταγωνίστησαν τόσο στα προεπαναστατικά χρόνια όσο και στη μετεπαναστατική περίοδο. Με όλα τα αυτά, αυτές οι προσωπικότητες πλαισιώθηκαν, εμπνεύστηκαν, επικουρήθηκαν και παραδειγματίστηκαν από μια πλειάδα αγωνιστών που η ιστορία τους αδίκησε με τον παραγωνισμό τους και η νεοελληνική κοινωνία ζημίωσε με τη λησμονιά τους. Αυτοί οι ήρωες της δεύτερης γραμμής έδωσαν τη ζωή τους για να πνεύσει ο άνεμος της ελευθερίας σε αυτόν τον τόπο και η δράση τους αποκτά διπλή αξία όταν πρόκειται για γυναίκες σε μια ανδροκρατούμενη κοινωνία. Η Λένο δεν είναι η μόνη προεπαναστατική ηρωίδα. Από τις κορυφαίες ξεχασμένες, ενδεικτικά αναφέρω την Αγόρου την Αγραφιώτισσα και την Αλεφαντό του Ζανά από το Γαλαξίδι, για τις οποίες θα γίνει ξεχωριστή μνήα στο μέλλον. Η ιστορία και οι άνθρωποι μπορεί να ξέχασαν αυτές τις αφανείς ηρωίδες, αλλά η λαϊκή μούσα όχι, αφού όλες έχουν υμνηθεί με παραδοσιακά τραγούδια και οι τοποθεσίες όπου άφησαν την τελευταία τους πνοή έχουν λάβει τιμητικά τα ονόματά τους.